στεναχώρητος θα πάρει εγώ σήμα και βρει μπροστά του. Θα του δώσει χιλόπιτρα εσύ, θα του δώσει τυρόπιτα εγώ που θα του φτιάξει με τα χεράκια μου και έγινε η δουλειά. Ματίνα, εγώ τους γκόμενους μου δεν τους δίνω. Όχι, δεν τους δίνω. Και άμα γουστάρεις γκόμενο, πάρε την τυρόπιτα και βγες έξω και έρθει να φωνάζεις. Ματίνα, μανταρινάκι, μικρογεύματα. Όσοι εργέντες, πως έλθετε. Τίποτα ούλα είσαι, Ελένη. Όλους τους πώς τους θέλεις. Και είσαι και μια ανήθικη γιατί πας και με πατέρα και με γιο. Σκάσα μωρή, ο πατέρας είναι μέσα. Ελένη! Ελενίτσα! Παναγία μου, τελείωσε η σύσκεψη. Ναι, Ελενίτσα, ο κύριος καθηγητής. Βέβαια, αφού με έχει βάλει μέσα να του κλείσω εκεί να εκδοθούν οι μπιντέρες στο Μητάδιο, άντε πήγαινε από εκεί, από την κουζίνα. Τι λες, καλέ, πριν. Θα δω κι εγώ τον κύριο Γεράσιμο και επί τη ευκαιρία θα του δώσω και τυρόπιτα. Έλα βρε Ελένη, επιτέλους! Έλα βρε Ελενίτσα, έλα αγαπημένη μου συγκάτοικε και σε περιμένει ο κόσμος σου εκλεκτός γιατί είσαι και εσύ εκλεκτή. Εγνώτα μου, σου την παραδίδω! Καλά τόσο τσατσάτια, ούτε οι δέσπον διαμαντήρους τα κόκκινα φανάρια. Ελένη, έλα βρε Ελενίτσα, μα πάντα να παρεξηγείς τις προθέσεις μου, αφού ξέρεις, εγώ θέλω όλο τον κόσμο να ζευγαρώνει. Όλο τον κόσμο. Όσους έχουν πιθανότητες να ζευγαρώσουν. Τι έγινε, Γεράσιμε, συζητήσατε με τον Κωνσταντίνο τα επαγγελματικά σας? Άστα τώρα τα επαγγελματικά και τα προσωπικά να μιλήσουμε. Αυτά είναι που με καίνε. Ναι, μην είμαστε οι απόλυτοι, μην παρεμελήσουμε και τα επαγγελματικά, να συμπορευτούν αυτά. Πότε θα βρεθούμε αλήθεια κατηδίαν, ας πούμε απόψε. Τι κάνεις? Απόψε. Για πες, Ελένη, τι κάνεις απόψε. Θα πω, μωρή Ματίνα, θα πω. Απόψε δεν δουλεύω εγώ στο μπαρ. Τότε να περάσω μια βόλτα με σε δω. Να περάσει μια βόλτα να σε δει. Πες, Ελένη. Τι θες, μωρή Ματίνα, θα πω, τι θες επιτέλους? Ο Γεράσιμος έχει τυρόπιτα τον κύριο Γεράσιμο. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστεί πολύ, άκουσα. Ματίνα δεν θα πάρει. Που λες, Γεράσιμε, εγώ σκεφτόμουν ότι το μπαρ δεν είναι ένα κατάλληλο μέρος για ένα κύριο σαν και σένα, γιατί εκεί τι νομίζεις ότι συχνάζουνε, κάτι χαζοτεκνά συχνάζουνε. Πώς έχουνε τη χάρη τους και τα χαζοτεκνά, Ελένη, δεν την έχουνε, δεν την έχουνε. Μωρή, μωρή. Άντε μη σου δώσω τώρα την τυρόπιτα, τη φας μαζί με το ταψί. Έλεγα που λες, Γεράσιμο, ότι αν έρθεις από το μπαρ δεν θα μπορέσουμε και να μιλήσουμε, γιατί εγώ είμαι πάρα πολύ δραστήρια εκεί και δουλεύω. Δουλεύω συνέχεια, αφού καμιά φορά με τη φίλη μου την Πέγγι περνάει όλο το βράδυ και δεν έχουμε καταφέρει να ανταλλάξουμε κουβέντα. Η αλήθεια είναι, φίλτατε, ότι το υλοπνεύμα των ποτίων δεν είναι και κατάλληλος τόπος για σένα. Ελενίτσα, γιατί δεν παίρνεις λοιπόν να βρεθείτε με το φίλτατο? Α, το κανόνισες κι αυτό. Και δεν μου λες, μωρή, κατά κουζίνα, το μεροκάματο που θα κάτσω εγώ από το ρεπό, ποιο θα μου το δώσει, εσύ? Αναμφιβόλως, εδώ θα εκδώσουμε ολόκληρο σύγγραμμα. Σε ένα μεροκάματο θα κολλήσουμε. Όχι, όχι, δεν το δέχομαι. Αυτό δεν το δέχομαι, γιατί είναι πολύ γνωστό ότι εγώ είμαι και φοβερά αξιοπρεπής. Δεν το σχολιάζω. Ούτε εγώ. Εν πάση περιπτώσει, στο πρώτο σου ρεπό λέω να πάμε στο... Στα Κασαμπάκια θα πάμε και επίσης έχει ξεκινήσει η κλειόδεν άρμου στην Αγράμμελη. Όταν λέω θα πάμε εννοώ οι δυο μας. Ναι, πολύ χαίρομαι, θέλω να πάμε οι δυο μας. Για να τα πούμε. Δεν κατάλαβες καλά, Κωνσταντίνε. Εγώ και η Ελένη θα πάμε και όπου εκείνη θέλει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι καλό, αυτό μου είπε. Καλό, τι καλό. Να σου πω όμως, επειδή εγώ ρεπό θα πάρω μεθαύριο, γιατί να περιμένουμε μέχρι μεθαύριο και να μην βγούμε σήμερα, τώρα το απόγευμα που έχω και κάτι ώρες κενό. Εγώ δεν έχω ώρες κενές, αλλά για σένα θα τις βρω. Α, ωραία, τότε πάμε. Να πεταχτώ να βάλω το παλιτό μου μια στιγμή. Εγώ με τη σακετούλα ελπίζω να χρειώσω. Γεράσουμε, τι κάνουμε τώρα. Πάμε, Ελένη. Πάμε. Είναι χαϊδούρια. Είναι πολύ τέτοια χαϊδούρια. Έχω στενοχωρηθεί τώρα. Να φύγουν χωρίς να πούνε ένα χαίρετε. Με πλήγωσε Γεράσιμος. Αλλά δεν πειράζει. Σημασία έχει να εκδοθεί το σύγγραμμά μου και ως προς αυτό μένομαι καλός. Δεν νομίζω, γιατί αν ο κύριος Γεράσιμος μάθει ότι η Ελένη βλέπει και το γιο του. Πώς το βλέπει? Δεν το βλέπει. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Παρελθόν με το κουψινό βράδυ, δεν νομίζω. Συγνωρίζεις γειτόνισσα και δεν το ξέρω εγώ. Μίλα! Η Ελένη έχει απόψε ραντεβού με το Μίλτο στο μπαρ. Και αν το μάθει ο κύριος Γεράσιμος, αν το μάθει... Καταραμένη με σαλίνα, Ελένη. Με σελένη. Αλλά δεν θα το μάθει αυτό ο εκδότης μου. Πώς θα το μάθει? Εγώ δεν θα το πω. Η Ελένη είναι πονηρή, θα το χρήσει. Ο γιος του τον φοβάται.